Απίστευτη ταλαιπωρία περίμενε και τη Δευτέρα τους συνταξιούχους του ΙΚΑ, των οποίων λογαριασμοί δεν πιστώθηκαν με τη σύνταξη του Ιουνίου, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να στείνονται από το πρωί στην ουρά για να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Μέχρι 120 νούμερα έχουμε. Αυτές τις 7 ώρες είμαι εδώ, περιμένουμε 11 ώρα να μας ανοίξουν, να μας δώσουν τα νούμερα. Γιατί, ποιος είναι ο λόγος αυτός? Το ΆΜΚΑ το έχουν, όλα τα έχουν. Όχι, λέει να πάτε από το ΚΕΠ να τα πάρετε. Τι να πάνε να τα πάρουν από το ΚΕΠ, το ίδιο νούμερο είναι. Πάνε στο ΚΕΠ, το ΚΕΠ αντί να μας τρενάνε. Πάνε στο ΚΕΠ να το θεωρήσει, πέρε φιλοκηδιού, φέρει εκείνο, φέρει εκείνο, φέρει εκείνο. Εντάξει. Αφού τα έχουν, γιατί δεν μπορούν να τα στείλουν με γράμμα, ότι τι ζητάνε αυτά να μας ειδοποιήσουν. Μα μου κόψουν τη σύνταξη, δεν περιμένω εγώ να τη σύνταξη. Πότε την πάρω εγώ τη σύνταξη? Δεν πήρατε σύνταξη. Δεν πήρα. Και περιμένω τώρα να δώσω τη ΆΜΚΑ πάνω, ξέρω εγώ, φορολογική δήλωση, την ταυτότητα και να δούμε πότε μας πληρώσουν. Από τις 7 η ώρα να πάρουμε 11 η ώρα το νούμερο και να περιμένω εγώ άλλες 3 ώρες εδώ, πήρε συμπληρώσω εγώ 10 ώρες, αυτός κάθε στην καρέκα και με έναν υπάλληλο. Με έναν υπάλληλο γίνεται η δουλειά. Τόσο κόσμο που περιμένει πάνω, επιτρέπονται αυτά τα πράγματα. Χαρτιά δεν βγάζω. Τίποτα. Πάνε βγάλτε λεφτά, πάνε βγάλτε αυτό, φωτοτοπία, βγάλτε εκείνο, βγάλτε αυτό το νούμερο, βγάλτε εκείνο. Τι είναι, τι πράγματα είναι αυτά? Για ποιο λόγο δεν δίνουν αυτή τη στιγμή τη σύνταξη για το ΆΜΚΑ και το ΑΜΦΙΜΗ? Έχετε, το ΆΜΚΑ, είχατε ΆΜΚΑ, πάει εσείς να το δηλώσετε από την αρχή αυτό έτσι όπως είχαν πει? Ε, μου λέει το ΆΜΚΑ λέει. Βλέπεις από την κατάσταση κάτω να πούνε ότι βρίσκεις το όνομά σου, πας απάνω στο βρίσκουν ότι δεν έχεις το ΆΜΚΑ λέει. Τα βιλιάρια, όταν τα θεωρούν τα βιλιάρια, δεν τα βλέπουν ότι έχουν το ΆΜΚΑ. Χωρίς ΆΜΚΑ μπορείς να το τηλεορίσει. Δεν μπορεί να το τηλεορίσει. Τότε τι με στενεμένο στο ΚΕΠ να πάρω το γνήσιο, ότι είναι γνήσιο και αυτό. Γιατί πού του πιστεύει το, ότι είναι στο γνήσιο και δεν μπορούν να τα ανοίξουν εδώ. Και μας τρελανάνε. Επιτρέπεται αυτά τα πράγματα να πούμε ότι από τις 7 ώρα είμαστε εδώ να πάρουμε νούμερο. Και περιμένω εγώ πότε θα έχω 80. Χωρίς. 78 νούμερο εγώ. Και είναι μία η ώρα, 12.30 ώρα. Και έχουν περάσει 38 άτομα. Πότε θα φύγω εγώ από εδώ? Δηλαδή κάθω όλη μέρα θα κάθομαι εδώ? Στην τηλεόραση λένε οι υπουργοί, ξέρω ποιοι τα λένε να πούμε, αυτοί τα λένε για τον εαυτό τους, όχι για εμάς. Τους νόμους βάζουν για εμάς και αυτοί δεν τα εκτελούν. Λένε με τις 5 ώρα πρέπει να είναι το ΙΚΑ ανοιχτό για να ξυπνήσει τον κόσμο. Πού? Μία μισή ώρα τώρα θα κλείσει. Σε μία ώρα θα κλείσει. Άρα περίμενε μετά εσύ να πάρει τη σειρά. Έλα αύριο πάλι. Παρασκευή ήρθα κλειστά, Δευτέρα κλειστά, Πέμπτη κλειστά. Την Πέμπτη λέω μου ότι είσαι κάθε μέρα από τις 11 η ώρα. Την Πέμπτη μου να πληρώνω. Γιατί οι άλλες μέρες τι είναι? Τις άλλες μέρες ο κόσμος δεν τρώει, δεν πίνει. Τυρνάνε τον κόσμο. Αυτή δεν είναι. Είναι για όνομα του Θεού. Δηλαδή δεν πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα. Έχεις δίκιο, κύριε. Στην Ευρώπη λέει ζουν. Ποια Ευρώπη? Δηλαδή από την Ευρώπη δεν ξέρουν τι να πάρουν τους Ολπιδούς, τους πάνε στην Γερμανία τους πάνε. Να ζουν στην Ευρώπη και μετά να έρθουν εδώ. Γιατί έκοψαν τη σύνταξη από τα 70 παίρνω. Και τώρα τι, όταν πήγα 29 του μηνός, γιατί του παίρνουν σύνταξη? Δάνειο έχουμε, την αφήνουν, 70 ευρώ παίρνουν πίσω. Τώρα και το δάνειο ας βρουν και αυτά. Τίποτα. Παίρνετε 70 ευρώ σύνταξη και τα άκουσαν και αυτά? Όχι, από το 70 παίρνει σύνταξη. Από το 70 παίρνω σύνταξη. Και τώρα του κόψανε τύπη. Πήγα 29 να πληρωτώ κανονικά, λέει μην δεν... Είναι και του τάνατου, δηλαδή στη θάλασσα έπατα με τη ζημία των ανδρώμων, από τότε, από τα 70 και τώρα τίποτα. Περιμένετε και εσείς τη σειρά για να μπορέσετε να εξυπηρετηθείτε. Έχω τη σειρά, ναι. Ήρθε πρωί ώρα 9, τώρα έχω τα 66 νούμερο. Και τέτοια, με ταξί πηγαίνω, έρχομαι, δεν μπορώ να περπατάω. Δεν σε ρωτάω. Εσάς για το ΆΜΚΑ σας κόψανε τη σύνταξη? Δεν ξέρω τώρα, θα μην πω. Ιδέα δεν έχω. Έκανε στα χαρτιά μετά από το καινούριο χρόνο στη τράπεζα τη χαρτιά. Το καταριστικό και δεν ξέρω τι, ιδέα δεν έχω. Πήγα στη Γερμανία, όταν ήρθα, 10 μέρες να πληρωτώ, τίποτα. Αυτό. Πήρα από το 3 του 1. Τι να πω, κορίτσι μου, περιμένω με 10 ώρες να πάρω μετά. Όταν είναι να τα πάρω, να... Υπενθυμίστε ότι η πληρωμή της σύνταξης Ιουνίου για όσους δηλώσουν τα στοιχεία θα γίνει από το υποκατάστημα, ενώ όσοι δηλώσουν τα στοιχεία τους έως την 6η Ιουνίου θα λάβουν τη σύνταξη του Ιουλίου και τις επόμενες στον τραπεζικό τους λογαριασμό. Εάν δηλώσουν τα στοιχεία τους μετά την 6η Ιουνίου θα λάβουν τη σύνταξη του Ιουλίου και πάλι από το υποκατάστημα μετά την πληρωμή των συντάξεων μηνός Ιουλίου στα πιστωτικά ιδρύματα.